Είμαστε στην ευχάριστη θέση να παρουσιάσουμε την επέκταση της συνεργασίας μας με την Γκρένια, την κριτική εταιρεία παραδοσιακών προϊόντων του νησιού, το λογότυπο της οποίας φέρει φανέλα του εργοτέλη στην πίσω πλευρά. Η Γκρένια, σκληρής διακοπές στην ομάδα μας και η υποτιτλική συνεργασία οδήγησε φέτος σε αυτή τη νέα μορφή χορηγίας. Ευχαριστούμε ξανά θερμά την Γκρένια και προσωπικά τον κύριο Στέφανο Σιφάκη και τον κύριο Λάρα Ζαχαρία. Σας χαιρετώ. Καλωσορίζουμε τη νέα ποδοσφαιρική σεζόν. Θα ήθελα να πω ότι με τις χορηγίες είναι δύσκολη καιρή. Είναι δύσκολη καιρή για όλους, αλλά με τις χορηγίες μεγαλώνουμε όλοι. Και αυτό είναι κάτι που δεν πρέπει να το ξεχάσουμε. Όλες οι ομάδες έχουν γίνει μεγάλες και πολύ μεγάλες με τη στήριξη διαφόρων εταιρεών και χορηγών. Και αυτό το πράγμα πρέπει να γίνει συνείδηση, ειδικά στην Κρήτη. Γιατί πολλές κριτικές ακούγονται, αλλά κανείς, μάλλον λίγοι, βοηθάνε και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Ότι αν δεν πάει ο κόσμος στο γήπεδο και αν οι εταιρείες δεν βοηθήσουν, η δουλειά δεν γίνεται. Έτσι θα μεγαλώσουμε κι εμείς, έτσι βοηθάμε τον εργοτέλη, βοηθάει ο εργοτέλης σε εμάς και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θα ήθελα να ευχηθώ του χρόνου τέτοιο καιρό να πραγματικά να προσπαθούμε να γίνουμε χορηγοί του εργοτέλη ξανά, γιατί θα έχουμε μεγάλο ανταγωνισμό. Πραγματικά το εύχομαι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοικούντες, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους και να ευχηθώ στα παιδιά να έχουν υγεία και δύναμη, να είναι καλά, στον προπονητή καλή αρχή και να πω σε όλο τον κόσμο ότι αυτή η προσπάθεια αξίζει. Εγώ πρώτη φορά μπαίνω μέσα στην οικογένεια του εργοτέλη και βλέπω ένα υπέροχο κλίμα και πραγματικά νιώθω καλά, νιώθω περήφανος και εύχομαι τα καλύτερα. Εύχομαι να είμαστε καλά, να πάμε σε μια καλή χρονιά. Να είστε καλά. Θα ήθελα να ξεκινήσω και να αναφέρω ότι η συνεργασία με τα σούπερ μάρκετ Κατάκης είναι εδώ και χρόνια. Παρακαλώ τον πρόεδρο να κάνει την έναρξη και να συνεχίσω και εγώ και ο Βαγγέλης συνέχεια. Η οικογένεια του εργοτέλη ευχαριστεί θερμά τον κύριο Μινά Χαλκιαδάκη, τη διοκτήτη της ομώνυμης αλυσίδας σούπερ μάρκετ, γιατί σταθερά στηρίζει την ομάδα μας επί σειρά ετών. Είναι τιμή μας που μία από τις κορυφαίες κριτικές εταιρείες παραμένει στο πλευρό μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο σημείο αυτό θέλω να κάνω μια αποκάλυψη για την φετινή χρονιά. Από φέτος ο εργοτέλης θεσπίζει βραβείο MVP σε κάθε εντός έδρας αγώνα και δίνει τη δυνατότητα στους εκπροσώπους του τύπου να ψηφίσουν τον καλύτερο της αναμέτρησης. Στο τέλος κάθε αγώνα θα μοιράζονται αυτές εδώ οι κάρτες. Παρακαλώ να μοιραστούν στους εκπροσώπους ήδη μία έτσι για να την δείτε. Συνεχίζουμε λοιπόν το κομμάτι του marketing οι δύο εταιρείες και προσπαθούμε να το επεκτείνουμε και να αναπτύξουμε ακόμη περισσότερο. Φέτος κάναμε και τα εισιτήρια διαρκείας, το οποίο πήγαινε πάρα πολύ καλά και τους ευχαριστούμε θερμά. Τον λόγο στον κύριο Αποστολάκη. Καλημέρα και από μένα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τα καλά λόγια και για τη θερμή υποδοχή. Το κλίμα πραγματικά είναι πολύ ευχάριστο και με το καινούριο ρόστερ, αλλά και με την επιστολή του προπονητή του Παύλου, ο οποίος είναι αγαπητός στην ευρύτερη οικογένεια της Κρήτης, αλλά κυρίως στον εργοτέλη. Πραγματικά η συνεργασία μας, γιατί εμείς ως συνεργασία το βλέπουμε και όχι τόσο ως χορηγία, ως χρηματοδότηση, τα τελευταία χρόνια είναι αδιάκοπη. Συζητάμε να δούμε πώς μπορούμε αυτό να το βελτιώσουμε και να έχει περισσότερα ωφέλη και για την ομάδα, αλλά και για τους φιλάθλους και για την εταιρεία που σε πολύ δύσκολους καιρούς συνεχίζει να χρηματοδοτεί και να είναι κοντά στο σωματείο του εργοτέλη, και το ερασιτεχνικό και το επαγγελματικό. Έχει δείξει όλα αυτά τα χρόνια ότι προάγει τον αθλητισμό και με ήθος και με τιμότητα και με το fair play για το οποίο πολλά έχει βραβευτεί. Εμείς συνεχίζουμε να είμαστε εδώ και κάνουμε περισσότερα πράγματα. Ένα από αυτό είναι και η χορηγία του MVP. Θεωρώ ότι είναι μια επιβράβευση για τον αθλητή να επιβραβεύεται η προσπάθειά του πέρα από ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα της ομάδος, είτε είναι φιλοξενούμενος είτε είναι σε αγώνα εκτός έδρας. Και σε αυτό θα είμαστε σύμμαχοι, θα το χορηγήσουμε για αυτή τη χρονιά και θα ευχόμαστε ολόψυχα να γίνει θεσμός.
Όσον αφορά τα εισιτήρια, ήταν κάτι το οποίο το συζητήσαμε πέρυσι, το υλοποιήσαμε φέτος. Θεωρώ ότι είναι τρομερή προσφορά για οποιονδήποτε στην Κρήτη να μπορεί να αγοράσει ένα εισιτήριο διαρκείας 40 ευρώ, να πρημοδοτείται και να μπορεί οποιοσδήποτε φίλαθλος να δει 17 αγώνες, σύντους αγώνες του κυπέλλου, που εύχομαι να είναι όσο δυνατόν περισσότεροι και να συμπεράσουν τα 20 μάτς, δηλαδή να δει κάποιος με μέσο όρο 2 ευρώ αγώνα πρωταθλήματος. Αλλά συμμεριζόμαστε την περίοδο που διανύουμε όλοι μας, όλοι οι Έλληνες, και θεωρώ ότι είναι μια προσπάθεια την οποία δίνουμε τα εφόδια στους κριτικούς να αγκαλιάσουν αυτή την προσπάθεια και να συμμετέχουν όσο δυνατόν περισσότεροι στους φετινούς αγώνες της Ελλάδας και να γίνει το Παγκρίτιο πραγματικά μια καυτή έδρα, γιατί αγωνιστικά έχει γίνει φοβερή δουλειά από την διοίκηση και σε επίπεδο ρόστερ και σε επίπεδο προπονητικού team, και εύχομαι αυτή η χρονιά να είναι καλύτερη από κάθε άλλη στο παρελθόν. Γεια χαρά και από μένα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ πρώτα απ' όλα που μας δίνετε η τιμή και χαρά να μας στο πάνελ σήμερα και να δείχνουμε την ισοσυλλογική καινούργια. Ήταν ένα δύσκολο έργο που κράτησε αρκετό καιρό και περιώθηκε νομίζω με επιτυχία, και αυτό μπορείτε να το κρίνετε εσείς. Την ισοσυλλογική τη βλέπετε ήδη από χθες στο ergotelis.gr και εδώ στο προτζέκτο της εργασία μου. Η ιστοσελίδα περιέχει όλα τα νέα του εργοτέλη, ας πούμε βήμα-βήμα. Αυτό που ξεχωρίζει η ιστοσελίδα φέτος είναι ότι παρουσιάζει ολόκληρη την οικογένεια και όχι μόνο την ΠΑΕ, το ποδοσφαιρικό τμήμα. Έχει σχεδιαστεί και αναπτύχθηκε από το 0, πράγμα που την κάνει μοναδική, και χρησιμοποιεί εθνή τεχνολογίας, όπως για παράδειγμα responsive τεχνολογίες για να είναι θεατή βέλτιστα σε όλες τις συσκευές, tablets, smartphones, όλο το λίγο τις συσκευές που μπορούμε να έχουμε. Άλλο, η ιστοσελίδα θα έχει πληροφορίες για το roster όλες τις οικογένειες όλων των ομάδων, την ακαδημία, τα διαρκείας και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε που έχει να κάνει με τη λέξη εργοτέλης, με όλο αυτό. Κάτι σημαντικό ότι από φέτος έχουμε σε κάθε αγώνα το ξεχωριστό φωτορεπορτάζ για κάθε ένα και την ένταξη του εργοτέλης TV, το οποίο θα έχει βίντεο από προπονήσεις, από οτιδήποτε έχουμε κάνει. Ένα πολύ σημαντικό σερβις που εγκαινιάζει. Η Δάγια πρώτη φορά επίσης έχει επίσημη ιστοσελίδα στο Facebook, οπότε οι φίλοι της ομάδας και του ποδοσφαίρου μπορούν να κάνουν live, να μαθαίνουν τα